Έχεις αναρωτηθεί ποτέ πως ο MrBeast έφτιαξε μία αυτοκρατορία 700 εκατομμυρίων? Όλα βασίζονται σε αυτό που ο ίδιος ονομάζει το εφέ της μόβ αγελάδας. Σκέψου το έτσι: αν οδηγείς στον δρόμο και δεις μία αγελάδα, δεν σου κάνει καμία εντύπωση. Ενώ αν πάλι περπατάς στον δρόμο και δεις μία μόβ αγελάδα, σίγουρα δεν μπορείς να την αγνοήσεις. Αυτό είναι το μυστικό του virality. Πρέπει να δημιουργήσεις κάτι τόσο απροσδόκητο που ο κόσμος να μην μπορεί να το προσπεράσει. Ο MrBeast δεν φτιάχνει απλά βίντεο. Δημιουργεί εμπειρίες που κανένας δεν έχει ξαναδεί. Θάβει τον εαυτό του ζωντανό, χαρίζει ολόκληρα νησιά, αναπαράγει το Squid Game στην πραγματική ζωή. Γιατί όμως όποιος προσπαθεί να τον αντιγράψει αποτυγχάνει? Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί αν κάτι δεν έχει ξαναγίνει ποτέ, υπάρχει κάποιος λόγος. Οι περισσότεροι αποφεύγουν τις μεγάλες προκλήσεις. Αλλά ο MrBeast τις κυνηγάει. Οπότε σταμάτα να φτιάχνεις συνηθισμένο περιεχόμενο. Όταν δημιουργείς, σκέψου: έχει ξαναγίνει αυτό? Αν ναι, πήγαινε ένα βήμα παρακάτω. Αυτό είναι το εφέ της μόβ αγελάδας. Να είσαι τόσο ξεχωριστός που κανείς να μην μπορεί να σε αγνοήσει. Κάνε follow για περισσότερα.